αλυσίδες και βραχιόλια ποδιού που μπορείς να βρεις στη Soyujem και πάμε να σας δείξω. Θέλω να ξεκινήσω πρώτα με αυτά εδώ που είναι πέρλες. Πρώτο σχέδιο είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι πολλά μικρά περλάκια σε ασημεία τσάλι, λέγεται μίνα το συγκεκριμένο σχέδιο. Σαφώς έχει και προέκταση και είναι πάρα πολύ ωραίο για όσες κοπέλες λατρεύετε την πέρλα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θα συνεχίσω με ένα αγαπημένο, αυτό εδώ, το οποίο είναι ίδιο αλυσιδάκι με το Lady Pearl. Όσες έχετε πάρει το κολλιέ και το βραχιόλι, τώρα υπάρχει και για το πόδι, να τα έχετε γενικά σετάκι. Το συγκεκριμένο είναι περλίτσα, πιο μικρή και πιο μεγάλη, σε χρυσό ατσάλι αυτή τη φορά, ανοξίδωτο ατσάλι με προέκταση. Το e-shop υπάρχει διαθέσιμο σαφώς και για το λαιμό και για το χέρι, σε περίπτωση που θέλετε να τα πάρετε set. Θέλω να σας δείξω και αυτήν εδώ την αλυσίδα, η οποία είναι η Crystals και είναι ουσιαστικά αλυσίδα με χρυσό ατσάλι, το οποίο έχει κρυσταλλάκια σε σχήμα αστεράκι, το οποίο έτσι κάπως ιριδίζει και παίζει πολύ ωραία με το φως, και έχει και αυτά εδώ τα περλάκια, το οποίο αυτό ειδικά σε μαυρισμένο δέρμα και στον ήλιο, καθώς θα αντανακλά ο ήλιος πάνω στα κρυσταλλάκια, θα δείχνει φανταστικό. Θα μείνω σε αυτά εδώ, γιατί αυτά υπήρχαν όλο το χειμώνα στο e-shop και για το λαιμό και για το χέρι βραχιολάκι. Αυτά είναι τα hearts, οι καρδιές δηλαδή, σε χρυσό και ασημή. Τώρα υπάρχουν και για το πόδι. Όσες κοπέλες τα έχετε πάρει, να τα έχετε και σετάκι, είναι η ιδανική επιλογή. Πολύ ωραίο το ατσάλι τους, λαμπυρίζουν πάρα πολύ όμορφα. Προχωρώ σε αυτό εδώ, το οποίο είναι χρυσό ατσάλι ροζάριο. Υπάρχει και για το λαιμό και αυτό είναι για το πόδι, το οποίο ουσιαστικά είναι πετρούλες aquamarine, έτσι σε μπλε, σε γαλάζιο. Όλα αυτά που σας δείχνω είναι ανθεκτικότατα στο νερό, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα απολύτως και για αλλεργίες κτλ. Να σας δείξω μια γρήγορη. Και αυτό εδώ, το οποίο ουσιαστικά είναι aquamarine καρδιές, που μπορεί να συνδυαστεί τέλεια με το ροζάριο, να φοράτε ένα πιο κοντό, ένα πιο μακρύ και να το κάνετε σετάκι. Τώρα έτσι μου ήρθε. Θα συνεχίσω με αυτό εδώ, το οποίο είναι αλυσίδα πιο χοντρή και έχει και ένα πιο λεπτό έτσι εδώ αλυσιδάκι, το οποίο κρέμεται. Έχει κρεμαστά στοιχεία, 2 αστερίες, έναν πιο μεγάλο, ένα πιο μικρό και αυτή εδώ το φλουρί. Το συγκεκριμένο σχέδιο λέγεται Χρύσα και είναι πάρα πολύ ωραίο όσοι θέλετε έτσι κάτι πιο έντονο για το πόδι. Τώρα σας το δείχνω εδώ πέρα για να καταλάβετε, με τα κρεμαστά του τα στοιχεία. Υπάρχουν όλα φορεμένα σε φωτογραφίες στο e-shop soyujem.gr, που μπορείτε να μπείτε και να δείτε πώς κάθονται στον αστράγαλο. Σε περίπτωση όμως που σας αρέσει σε ασημή, υπάρχει αυτό εδώ το σχέδιο που είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Πιο λεπτή αλυσίδα από το προηγούμενο αυτή τη φορά. Το συγκεκριμένο λέγεται Λένα, το συγκεκριμένο σχέδιο. Ίσως από μένα, δεν ξέρω πώς μου ήρθε. Και έχει 3 αστερίες κρεμαστούς, μεγάλους, και έχει και αυτό εδώ το περλάκι, το οποίο ουσιαστικά είναι σαν κοχυλάκι. Λέγεται είτε από αυτή την πλευρά για να φαίνεται το εσωτερικό του αστερία, είτε από αυτή την πλευρά. Επίσης, σε περίπτωση που σας αρέσουν έτσι αυτά με το φραμπαλά περισσότερο, που περπατάς και έτσι έχουν μια κίνηση. Σας έχω δείξει μέχρι ώρας, είναι αλυσίδες τις οποίες τις έχω φτιάξει εγώ. Που σημαίνει ότι αν θέλετε κάποια αλλαγή στις διαστάσεις, το πιο πιθανό είναι ότι μπορεί να συμβεί. Τώρα προχωρώ σε αυτές εδώ που είναι οι Twister, ατσάλινες αλυσίδες στρίφογυριστές. Στο e-shop υπάρχουν και για το χέρι και για το λαιμό. Κάποιες κοπέλες έχετε πάρει για το λαιμό, το έχετε προλάβει. Στις συγκεκριμένες, σε περίπτωση που θέλετε αλλαγή διαστάσεων, μπορώ απλώς να σας βάλω μεγαλύτερη προέκταση. Δεν μπορώ να σας κάνω μεγαλύτερη αλυσίδα, γιατί αυτά η αλήθεια είναι ότι τα έχω προμηθευτεί, δεν τα έχω φτιάξει εγώ. Όπως επίσης το ίδιο ισχύει και για τις Ultra Slim, όμως πόσο φανταστικές είναι αυτές οι αλυσίδες, πείτε μου. Πολύ λεπτό διακριτικό αλυσιδάκι, δηλαδή ακόμα και για σένα που δεν θέλεις πολλά και λες καλοκαίρι είναι, θέλω κάτι να λάμπεις, ένα στραγαλό, αλλά ρε παιδί μου, θα τη βαρεθώ την αλυσίδα στο πόδι και θα θέλω να τη βγάλω. Αυτό είναι τέλειο, υπέρκομψο αλυσιδάκι ατσάλινο, πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Δεν ξέρω, εγώ αυτά τα λατρεύω και μπορείτε να βάλετε και να κάνετε και κόμπο, δηλαδή να βάλετε μία λεπτούλα και μία άλλη και να τα συνδυάσετε. Είναι φανταστική. Μία κοπέλα, η Μάγδα πιο συγκεκριμένα, τα έχει κάνει set, δηλαδή έχει πάρει μία χρυσή, μία σημή και τις φοράει παρίτσα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτές τις αλυσίδες εγώ τις λατρεύω. Φυσικά για τις πιο κλασικές κοπέλες, φίδι, αλυσίδα φίδι, το ωραίο το φίδι, όχι το πλακέ, αυτό που έχει έτσι το μεγαλύτερο όγκο εδώ πέρα, που κάνει απίστευτο παιχνίδισμα καθώς κινείται. Ατσάλινη αλυσίδα φίδι λοιπόν, το ίδιο ισχύει και για αυτήν. Περίπτωση που θέλετε άλλη διάσταση, μπορώ να σας βάλω απλώς μεγαλύτερη προέκταση.
Όλες τις αλυσίδες για το πόδι μπορείτε να τις δείτε αναλυτικά στο e-shop showyougem.gr. Στο e-shop υπάρχουν διαστάσεις αναλυτικά, πόσο είναι η αλυσίδα και πόσο είναι η προέκταση. Σε περίπτωση όμως που εσείς θέλετε άλλη διάσταση, μπορείτε σαφώς να μου στείλετε μήνυμα στο Instagram της εταιρείας showyougem. Οι αλυσίδες ποδιού ξεκινούν από 8 ευρώ και φτάνουν μέχρι 14, οπότε ό,τι είναι μπορείτε να μπείτε στο e-shop να ρίξετε τη ματιά σας. Σας περιμένω λοιπόν να με ακολουθήσετε και στο Instagram. Οτιδήποτε απορία έχετε, φυσικά να μου σχολιάσετε από κάτω ή να μου στείλετε μήνυμα εκεί. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια! Ξέχασα να σας δείξω και αυτά εδώ, τα οποία είναι με φλουριά, υπάρχουν και σε ασημί και αυτά είναι από ανοξόδοτο ατσάλι. Φιλιά!